Γεια σας και καλώς ήλθατε και πάλι στο κανάλι μου. Σήμερα δεν είμαι μόνη μου. Σήμερα έχω μία πολύ special καλεσμένη, την Ευσαΐα. Με την Ευσαΐα δεν γνωριζόμαστε προσωπικά. Είδα κάποια από τα βίντεο της στο YouTube. Έχει και αυτή ένα κανάλι. Πώς ονομάζεται το κανάλι? Γιατί έχει πολύ ωραίο όνομα το κανάλι σου. Ναι, έχει γερμανικό όνομα το κανάλι μου, γιατί απευθύνεται σε γερμανόφωνους που μαθαίνουν ελληνικά. Δηλαδή Γερμανούς από τη Γερμανία, Αυστριακούς, Ελβετούς, και ονομάζεται Griechisch ohne Grenzen, δηλαδή ελληνικά χωρίς σύνορα. Είχα κάνει πολλές σκέψεις πώς να ονομάσω το κανάλι και δεν μου ερχόταν έτσι κάποια καλή ιδέα, και ένα πρωί ανοίγω τα μάτια μου, δηλαδή δεν πέρασαν ούτε 5 δευτερόλεπτα και είδα αυτό το όνομα. Αυτό ήταν το 2018 και τώρα καταλαβαίνω πόσο νόημα βγάζει αυτό το όνομα. Γιατί όταν ξεκίνησα, δούλευα κανονικά στα σχολεία στη Γερμανία σαν καθηγήτρια ελληνικών και γερμανικών. Δηλαδή δεν είχα μια κλασική ζωή σαν καθηγήτρια. Και τώρα βέβαια με όλα τα ταξίδια και με όλα τα άλλα θέματα που έχω βάλει στο κανάλι, γιατί το κανάλι μου δεν δείχνει και πολλά παραδοσιακά, την καθημερινότητα στην Ελλάδα, μουσική, τα πάντα. Ναι, έχει ένα πολύ ιδιαίτερο χαρακτήρα νομίζω το κανάλι σου. Αν μπορούσα να χρησιμοποιήσω μόνο μία λέξη για να περιγράψω το κανάλι σου, θα χρησιμοποιούσα το αυθεντικό προσωπικά. Ότι είναι πολύ αυθεντικό. Όλο το υλικό που έχεις είναι πολύ αυθεντικό, κατά τη γνώμη μου. Οπότε, εσύ ζούσες στη Γερμανία, αλλά τώρα δεν μένεις πια στη Γερμανία, μένεις στην Ελλάδα, σωστά? Γεννήθηκα και μεγάλωσα στη Γερμανία. Πήγα όμως σε ελληνικό σχολείο, αλλά πάντα ήξερα θέλω να σπουδάσω στην Ελλάδα. Θα μου πεις, δεν έχεις και πολλές επιλογές όταν πας στο ελληνικό σχολείο στη Γερμανία. Ναι. Αλλά εμένα ήταν πάντα το όνειρό μου να πάω να σπουδάσω στην Ελλάδα και να γίνω καθηγήτρια ξένων γλωσσών. Σπούδασα γερμανική φιλολογία στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο στη Θεσσαλονίκη για 4-4,5 χρόνια, και όταν τελείωσα ήμασταν μέσα στην κρίση. Είδα ότι δεν έχω προοπτικές στην Ελλάδα, ήταν πολύ άσχημα τα πράγματα, οπότε είπα πρέπει να γυρίσω, με βαριά καρδιά πραγματικά. Ναι. Δεν μπορούσα να φανταστώ τον εαυτό μου να ζει πάλι στη Γερμανία. Απ' την άλλη όμως πρέπει να πω, όταν πήγα στην Ελλάδα, μετά από 18 χρόνια στη Γερμανία, και αυτό ήταν πολύ δύσκολο για μένα. Γιατί ήμουν σε μια χώρα η οποία να είναι πατρίδα μου, αλλά δεν έχω ζήσει ποτέ, μόνο στις διακοπές. Και είδα και την άλλη μεριά της Ελλάδας. Αλλά ναι, μετά συνήθισα, είδα και τα καλά της. Καλά, ναι, σίγουρα και εγώ όταν μετακόμισα εδώ πέρα, ξεκίνησα να συγκρίνω. Πριν δεν μπορούσα να συγκρίνω στην ουσία την Ελλάδα με κάποια άλλη χώρα, γιατί δεν είχα ταξιδέψει για να δω τα θετικά, τα αρνητικά. Τώρα πού μένεις ακριβώς στην Ελλάδα? Είμαι κοντά στη Θεσσαλονίκη, βόρεια δηλαδή. Ναι, κατάλαβα. Ωραία είναι. Έχω πάει στη Θεσσαλονίκη μία φορά. Αλλά είναι η πόλη, η Θεσσαλονίκη νομίζω είναι η πόλη την οποία θα επέλεγα να μείνω εάν γυρνούσα πάλι πίσω στην Ελλάδα. Κάτι που μου τράβηξε την προσοχή, που το αναφέρεις στο κανάλι σου, είναι ότι γράφεις βιβλία, σωστά? Γράφεις βιβλία κυρίως για γερμανόφωνους, να φανταστώ. Ακριβώς. Το τελευταίο μου βιβλίο το έχω γράψει με τη συνεργάτηδά μου, την Σάντρα Μουάμπα. Και ναι, λέγεται «Κουβέντιασε» και περιέχει 48 διαλόγους, είναι 12 θεματικές ενότητες, και το ιδιαίτερο είναι ότι είναι στην καθομιλουμένη, δηλαδή στην κοινή γλώσσα που χρησιμοποιούμε εδώ στην καθημερινότητά μας στην Ελλάδα, γιατί αυτό είναι που μου έλειψε στα βιβλία με τα οποία δούλευα με τους μαθητές μου. Ναι, θα συμφωνήσω. Εγώ να πω ότι το έχω διαβάσει το βιβλίο. Είναι ένα πραγματικά πάρα πολύ ωραίο βιβλίο. Και ακριβώς αυτό που είπα και πριν, ότι αποτυπώνει μια πραγματική κατάσταση, ας πούμε. Όντως πηγαίνουμε στο φούρνο και όντως αγοράζουμε, ας πούμε, αυτά τα κουλούρια και τυρόπιτα το πρωί.
Επίσης αυτό το βιβλίο έχει και ηχογράφηση, σωστά, στα ελληνικά, όλοι οι διάλογοι. Ναι, το λεξιλόγιο είναι ηχογραφημένο από τον συνεργάτη μου, τον Αριστίδη Χριστόπουλο, στα ελληνικά και στα αγγλικά. Και οι διάλογοι είναι και αυτοί στα ελληνικά. Στα ελληνικά, ναι. Ναι. Ναι, πάρα πολύ ωραίο. Εάν θέλετε, παιδιά, να δείτε ένα δείγμα στην ουσία από το βιβλίο, θα έχω στο κουτί της περιγραφής, αλλά και πάνω κάπου ένα link. Ποτέ δεν είμαι σίγουρη από ποια πλευρά βγαίνει το link, αλλά θα έχω ένα link για αυτό το βιβλίο, εάν ενδιαφέρεστε να το δείτε, αλλά και να το αγοράσετε. Επίσης, να πω ότι η ελληνική διάλογη είναι από κάτω μεταφρασμένη στα αγγλικά. Δηλαδή, διαβάζεις τον διάλογο στα ελληνικά και από κάτω είναι όλα στα αγγλικά. Ναι. Δηλαδή, και ας μην καταλαβαίνεις μία πρόταση, βλέπεις από κάτω τη μετάφραση. Και επίσης, πριν από κάθε θεματική ενότητα, βλέπεις το λεξιλόγιο και μαθαίνεις... Ναι, οπότε έχεις χρόνο να προετοιμαστείς. Ναι. Προετοιμάζεσαι στην ουσία με όλο το χρήσιμο λεξιλόγιο, ας πούμε, που θα δεις στη συνέχεια μέσα στους διαλόγους. Οπότε είναι και πιο εύκολο να τους καταλάβεις. Υπάρχει μια ροή στο κείμενο. Ακριβώς, και γι' αυτό το λόγο προορίζεται ακόμα και για μαθητές του επίπεδου γλωσσομάθειας Α1-2, δηλαδή κάποιος που ήδη... Για πιο αρχάριους. Ναι, που ήδη ξέρει να διαβάζει, είναι προϋπόθεση να μπορεί να διαβάζει, μέχρι Β1, Β2 πιστεύω. Εκτός του ότι γράφεις υπέροχα βιβλία. Τι άλλο κάνεις στον ελεύθερο χρόνο σου, γιατί μένεις στο χωριό. Η ζωή στο χωριό είναι λίγο διαφορετική από τη ζωή στην πόλη. Μου αρέσει να κάνω ποδήλατο, μου αρέσει να περνάω πολλή ώρα στη φύση, έξω, να κάνω πεζοπορίες. Εμείς είμαστε εδώ και λίγο στα βουνά, έχουμε βουνό και θάλασσα, πρικισμένη. Εν τω μεταξύ το λες και στο βιβλίο σου αυτό για τις πεζοπορίες. Γενικώς σε ό,τι βγάζω και στο κανάλι μου, δείχνω αυτά που κάνω και στην πραγματική μου ζωή, αυτά που είναι τα ενδιαφέροντά μου, αυτά με τα οποία ασχολούμαι, και είναι χαρά μου που μπορώ και τα μοιράζομαι με τόσο κόσμο. Ναι. Αλλιώς μαθαίνω και εγώ ξένες γλώσσες, μαθαίνω ισπανικά, ασχολούμαι με τη μουσική, παίζω λύρα. Πώς σκέφτηκες να ξεκινήσεις κάτι τόσο ξεχωριστό, γιατί είναι πραγματικά πολύ ξεχωριστό κάποιος να παίζει λύρα στην εποχή μας? Είχα δει στο YouTube ένα βιντεάκι από τον τώρα δάσκαλό μου, Θανάση Κλεόπα, και λέγεται, μπορείς να το δεις, ο ύμνος για τη Μούσα Καλλιόπη. Είναι ένα πανέμορφο βιντεάκι και το είχα ανακαλύψει και το άκουγα, τι να σου πω, ασταμάτητα. Είχε μπει μέσα μου αυτό το τραγούδι. Ναι. Και κάποια στιγμή πήγα στους Δελφούς και είχα τραβήξει ένα βιντεάκι και ήθελα να το μοιραστώ με το κοινό μου, τις εμπειρίες μου στους Δελφούς, και σκεφτόμουν τώρα, ήταν βράδυ, είχε βραδιάσει, είχα δει τους ναούς και τα μέρη εκεί πέρα και σκεφτόμουν τι μουσική να βάλω σε αυτό το βιντεάκι, γιατί ξέρεις με τα copyright και όλα αυτά. Ναι. Και εκεί που καθόμουν στους Δελφούς το βράδυ μου έρχεται ο Θανάσης ο Κλεόπας, που δεν τον ήξερα εκείνη τη στιγμή. Και του στέλνω ένα μήνυμα στο Facebook και του λέω ότι είμαι στους Δελφούς και ότι τράβηξε ένα βιντεάκι και ότι θα ήθελα να χρησιμοποιήσω τη μουσική του, αν μου το επιτρέπει. Και μου λέει βεβαίως, χαρά μου. Και τα έπαιξε, λέω τέλεια. Πάρα και πολύ σε μια επικοινωνία. Και βέβαια εγώ τότε ούτε να σκεφτώ ότι θα παίξω λύρα. Ναι. Και ένα πρωί, δεν ξέρω, ξύπνησα και είπα ότι θέλω κι εγώ να παίξω λύρα. Ναι. Και έτσι ξεκίνησε. Η λύρα μου ήρθε στη Σαντορίνη, εκεί μου τη στείλαν. Είναι μια οικογένεια από το Κιλκής που τις φτιάχνουν όλες με το χέρι, ακριβώς όπως τότε, όπως παλιά. Και εντελώς τυχαία ήταν και ο Θανάσης ο Κλεόπας στη Σαντορίνη. Δηλαδή είναι τρελό. Και βρεθήκαμε και κάναμε εντατικά μαθήματα, έμεινα ένα μήνα. Τώρα συνεχίζουμε online και η λύρα θα σε φωνάξει. Ναι. Δεν θα πάει ο καθένας να πάρει λύρα. Θα το νιώσεις μέσα σου τώρα τι θέλω. Εγώ πόσα χρόνια άκουγα τη μουσική και δεν ένιωσα ποτέ ότι θέλω λύρα. Παρόλο που με μάγευε η μουσική. Και μετά, εκείνο το πρωί είπα ναι. Ευσαΐα, είσαι ένας
ένας άνθρωπος με πολλά ενδιαφέροντα και νομίζω έχεις πάρα πολλά ακόμα να δώσεις γενικότερα. Να συνεχίσεις να κάνεις τα βίντεό σου, γιατί μας αρέσουν πολύ. Ειδικά τα βίντεο που παίζεις μουσική, εγώ τα λατρεύω. Έχεις άστρο. Έχεις άστρο. Ευχαριστώ. Λοιπόν, χάρηκα που τα είπαμε. Και ευχαριστώ πολύ που με βρήκες και έτσι ήρθαμε σε επαφή και κάνουμε αυτά τα βιντεάκια τώρα. Και γνωριστήκαμε. Ναι, είμαι πολύ ευγνώμων και χαίρομαι πολύ για την επαφή. Και εγώ, και ελπίζω να τα ξαναπούμε πάλι. Αυτό λοιπόν ήταν το σημερινό μάθημα. Μία συνέντευξη με την Ευσαΐα. Εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά, στο επόμενο μάθημα. Και μέχρι τότε, φιλάκια πολλά!